Όπως λέει το γνωστό άσμα, τα κύθυρα ποτέ δεν θα τα βρούμε. Εμείς όμως και τα βρήκαμε και τα εξερευνήσαμε και σας τα παρουσιάζουμε. Δεν χάσαμε το πλοίο της γραμμής και ξεκινήσαμε από το λιμάνι της Κισάμου στα δυτικά των Χανίων με προορισμό τα Κύθυρα, αφού κάναμε μία στάση στα Αντικύθυρα. Το λιμάνι των Κιθύρων βρίσκεται σε ένα νησάκι απέναντι από το Διακόφτη, το οποίο όμως θα δούμε παρακάτω στο βίντεό μας. Δεν χάσαμε χρόνο και ξεκινήσαμε από την πρωτεύουσα του νησιού, την χώρα ή χώρα Κιθύρων, η οποία είναι δημιούργημα των Ενετών. Περιπλανηθήκαμε στον κεντρικό δρόμο που διασχίζει όλη τη χώρα, στα στενά σοκάκια που περιτριγυρίζουν το βασικό δρόμο και δεν θα δείτε στο βίντεο πολύ κόσμο γιατί πήγαμε τέλος σεζόν. Καλοκαίρι, τα Κύθυρα σφίζουν από ζωή. Όλα τα σπιτάκια είναι κάτασπρα, η αρχιτεκτονική θυμίζει Κυκλάδες, ταυτόχρονα όμως θα σας βγάλει και την αίσθηση του Ιωνίου. Γι' αυτό τα Κύθυρα συνδυάζουν Κυκλάδες, Αιγαίο, Ιόνιο και κάπου λίγο και από Κρήτη. Μην ξεχνάμε ότι το νησί είναι πολύ κοντά στην Κρήτη και η πρωτεύουσα βρίσκεται στα νότια του νησιού. Όταν βρεθείτε στη χώρα, δεν θα παραλείψετε κάποια στιγμή να καθίσετε στο Φόσα και θα δοκιμάσετε οπωσδήποτε το κρόφλε, θα με θυμηθείτε. Κρέμα μασκαρπόνε, ψητό ροδάκινο, αμύγδαλο και σιρόπι αγάδης. Ξέρω πως ακούγεται περίεργο, αλλά θα το θυμάστε για καιρό. Στο τέλος του κεντρικού δρόμου και αφού περάσετε και τη μικρή πλατεία βρίσκεται το Ενετικό κάστρο, το σήμα κατά τεθέν του νησιού. Το κάστρο των Κιθύρων χτίστηκε από τους Ενετούς τον 16ο αιώνα. Η θέα προς τη χώρα από τους Προμαχώνες είναι μοναδική. Μέσα στο κάστρο των Κιθύρων υπάρχει ο ναός της Παναγίας της Μυρτιδιώτισσας, όπου για κάποια χρόνια είχε φυλαχτεί εικόνα της Παναγίας από το ομώνυμο μοναστήρι, το μοναστήρι των Μυρτιδίων. Και προχωρώντας, η θέα θα σε αποζημιώσει για την όποια κούραση. Το καψάλι, το επίνιο της χώρας. Η Παναγία Μυρτιδιώτισσα μέσα στο κάστρο των Κιθύρων. Δίπλα είναι η Παναγία η Ορφανή. Αλλά τώρα δεν ξέρω αν αξίζει να σας τη δείξω την Ορφανή. Τέλος πάντων, αφού είμαστε εδώ, νάτι η Ορφανή.
Μάλλον επειδή είναι έτσι κακοτερένια την ονόμασαν και ορφανή. Απέναντι από την Παναγία την Ορφανή είναι αυτός ο πύργος και κάποια νεότερα κτίρια. Τμήμα του κάστρου και άποψη της χώρας των Κιθήρων από έναν προμαχώνα του κάστρου. Και εδώ μέλη του ντελόγου δεν σταματούν καθόλου. Αδιάκοπα περπατάνε και ανεβαίνουν και προγερνάνε για να σας δείξουν τα πάντα. Ο δρόμος για την έξοδο από το κάστρο της χώρας των Κιθήρων. Ανατολικά, η θέα προς το Καψάλι, που είναι το επίνειο της χώρας, είναι συγκλονιστική. Δεν θα σταματήσετε να φωτογραφίζεστε. Το Καψάλι είναι ιδανική επιλογή για μπανάκι μετά την κουραστική περιήγηση στο κάστρο. Η θάλασσα είναι υπέροχη, αμμουδιά και έχει και πάρα πολλές επιλογές για φαγητό. Ο δρόμος της Τρίπιας Πέτρας. Σε λίγο θα δείτε γιατί. Καταλάβατε? Ο δρόμος για τα λεωφορεία είναι από πάνω, μην αγχωθείτε. Δεν γίνεται επίσκεψη στο νησί των Κιθήρων που να μην περιλαμβάνει προσκύνημα στη μονή της Παναγίας της Μυρτιδιώτισσας. Και γιατί Μυρτιδιώτισσα? Γιατί σύμφωνα με την παράδοση, την εικόνα βρήκε το 14ο αιώνα ένας βοσκός σε μια περιοχή γεμάτη με μυρτιές. Η είσοδος του μοναστηριού σίγουρα εντυπωσιάζει το περίτεχνο καμπαναριό. Κιθυραϊκού τύπου, σαν τα παξιμάδια. Το μεγαλύτερο λατρευτικό κέντρο του νησιού, το σημείο αναφοράς κάθε Κιθυρή, απανταχού της γης. Δεν είναι τυχαίο ότι όλοι οι Κιθύροι προσφέρουν υπερβολική πίστη, ευλάβεια και λατρεία στην πάνσετη και χαριτόβρη εικόνα της Παναγίας μας της Μυρτιδιώτισσας. Αυτό οφείλεται στα άπειρα χάρισματά της που σημαίνει. Άμα ξεκινήσουμε την ιστορία της εικόνας, θα δείτε ότι η Παναγιά ήρθε στα Κύθυρα εκείνα τα δύσκολα χρόνια. Τα χρόνια που την είχε ανάγκη ο τόπος, που βασανίζονται οι άνθρωποι ήταν δούλοι. Τα χρόνια των ελληνικών.
Η Παναγία Μυρτιδιώτισσα γιορτάζει στις 24 Σεπτεμβρίου, ημέρα μεγάλης γιορτής για το νησί, και οι θήροι από όλο τον κόσμο συγκεντρώνονται για να γιορτάσουν την Παναγία τους. Η εικόνα όταν βρέθηκε δεν είχε τις σημερινές διαστάσεις. Τις απέκτησε αργότερα όταν τοποθετήθηκε σε ξύλινο πλαίσιο και το 1837 φιλοτεχνήθηκε το χρυσό ένδυμα. Από την παλιά εικόνα φαίνονται μόνο τα πρόσωπα, στα οποία με την πάροδο των αιώνων δεν διακρίνονται πλέον τα χαρακτηριστικά. Στο κάτω μέρος της χρυσής επένδυσης απεικονίζονται 3 θαύματα της Μυρτιδιώτισσας. Το θαύμα της έβρεσης, η ίαση του παράιλτου και το θαύμα της διάσωσης του φρουρίου της πόλης των Κιθήρων από την πτώση κεραυνού το 1829. Το κορυφαίο θρησκευτικό έθιμο των Κιθήριων είναι η λιτάνευση της εικόνας της Παναγίας της Μυρτιδιώτισσας κατά την Κυριακή της Ορθοδοξίας, από τα Μυρτίδια στη χώρα. Η περιφορά της εικόνας διαρκεί 15 ημέρες, περνώντας μέσα από τα περισσότερα χωριά του νησιού, καταλήγοντας στη χώρα. Είμαστε στα δυτικά του νησιού. Εδώ είναι πολύ ωραία να έρθει κάποιος απόγευμα για να δει τη δύση του ήλιου, αλλά εμάς, εν πάση περιπτώσει, το πρόγραμμα δεν έβγαινε για απόγευμα, ήρθαμε πρωί. Είναι το εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου του Κρασά, γιατί λένε ότι στερεώθηκε ως κολλητική ύλη, χρησιμοποιήθηκε κρασί από κάποιο πλοίο που είχε πέσει στα βράχια που είναι κάτω από το εκκλησάκι. Πολύ γραφικό. Θέλει λίγο βάψιμο και θα έρθει να δείξει. Αλλά είναι πολύ ωραία. Από κάτω ο πέτακας. Αν πέσεις εξαφανίστηκες απλά. Σαν κλεμμένο ξουκλήσι, έτσι με έχεις αφήσει. Και μου πήρες σταυρούς και μαλάματα και άλλα τέτοια πράγματα. Από τα πιο γραφικά σημεία του νησιού είναι σίγουρα ο μικρός οικισμός του Αυλέμονα. Ένας πολύ μικρός οικισμός που θα σας συναρπάσει όμως με τη γοητεία του. Έχει ένα μικρό λιμανάκι με καταπράσινα νερά, πιο πράσινα δηλαδή μπορεί να μην έχετε δει, όπου ταυτόχρονα μπορείτε να κάνετε και τις βουτιές σας. Πάνω από το μικρό αυτό λιμανάκι υπάρχουν καταστήματα όπου μπορείτε να καθίσετε, να κάνετε μια στάση, να φάτε κάτι, να πιείτε τον καφέ σας, να πιείτε ένα άπερο, να πιείτε τον νεγκρόνι σας, να πιείτε ό,τι θέλετε βρε αδερφέ.
Άλλο ένα σημείο του νησιού που θα επισκεφθείτε σίγουρα είναι ο Μυλοπόταμος, ο οποίος βρίσκεται στο κέντρο του νησιού. Εδώ θα απολαύσετε τον καφέ σας ή το φαγητό σας κάτω από ένα τεράστιο πλάτανο και θα χαρείτε την ηρεμία που προσφέρει αυτό το μέρος. Επισκεφτήκαμε και τον καταράκτη της Φώνισσας που βρίσκεται κοντά στο Μυλοπόταμο, όμως πήγαμε Σεπτέμβριο και δεν είχε νερά εκείνη την περίοδο. Απομεινάρι της Αγγλοκρατίας είναι η γέφυρα του Κατουνίου. Πρόκειται για το μεγαλύτερο πέτρινο γεφύρι που χτίστηκε στον ελλαδικό χώρο. Το μήκος του φτάνει τα 110 μέτρα, το ύψος του τα 15 και το πλάτος στα 6 μέτρα. Είναι το μεγαλύτερο τεχνικό έργο των Άγγλων στα Κύθυρα. Κάναμε μια στάση και στην πολύχρωμη μονή Οσίου Θεοδόρου, του πολιούχου δηλαδή του νησιού. Εδώ μόνασε Όσιος Θεόδωρος το 10ο αιώνα μετά Χριστόν. Οι καλοκαιρινές είναι το χωριό όπου εκτελήσονται τα δραματικά γεγονότα που περιγράφονται στο βιβλίο του Πάνου Δημάκη 17 κλωστές. Ένας άλλος πανέμορφος οικισμός είναι τα Αρωνιάδικα. Περιπλανηθήκαμε στα δρομάκια του χωριού, το οποίο τώρα σίγουρα θα σας φανεί εγκαταλελειμμένο. Είδαμε όμως ότι γίνονται πολλές εργασίες και πιστεύουμε ότι τα επόμενα χρόνια τα Αρωνιάδικα θα είναι ένας πανέμορφος παραδοσιακός οικισμός. Γενικά, στα Κύθυρα υπάρχουν πάρα πολλοί οικισμοί για το μέγεθος του νησιού και για τον πληθυσμό που έχει. Δηλαδή νομίζω ότι υπάρχουν περίπου 60 οικισμοί. Είναι πάρα πολλοί για τον πληθυσμό του νησιού. Πρόκειται για μικρά, πολύ μικρά χωριουδάκια των 10, 15, 20 σπιτιών. Επιπλέον διαπιστώσαμε ότι στα Κύθυρα έχουν περισσότερο κόσμο τα χωριά της ενδοχώρας παρά οι παραλιακοί οικισμοί. Προφανώς αυτό οφείλεται στο γεγονός της ύπαρξης των πειρατών. Για να γλιτώσουν τους πειρατές απέφευγαν τα παράλια και έκαναν τους οικισμούς εσωτερικά. Για τους λάτρεις της φωτογραφίας τα Αρωνιάδικα είναι ιδανικός προορισμός. Τι καμάρες, τι χαλάσματα, τι γκρέμια, θα χαρείτε να φωτογραφίζετε. Αρχίζει η κατάβαση για την παραλία Καλαδί. Για πολλούς η ωραιότερη παραλία των Κυθύρων. 162 σκαλοπάτια. Την ανάβαση σκέφτομαι. Τώρα καλά είναι. Δείτε όμως. Όχι πείτε. Το νερό ήταν υπέροχο και δροσερό. Η παραλία είναι ιδανική για ζευγάρια, παρέες, οικογένειες, για όλα. Η δε ανάβαση ήταν πολύ πιο εύκολη από ό,τι περίμενα.
Φυσικά και δεν χάσαμε την ευκαιρία να απολαύσουμε το μπάνιο μας σε αυτά τα απίθανα νερά. Και το δελφινάκι της ομάδας έκανε τις καθιερωμένες βουτιές του. Αν είστε λάτρεις της αμμουδιάς, στο Καλαδί θα χρειαστείτε παπουτσάκια θαλάσσης. Ένα άλλο όμορφο σημείο για φωτογράφηση είναι το σπήλαιο της Αγίας Σοφίας που βρίσκεται κοντά στην παραλία Χαλκός. Να είστε όμως προετοιμασμένοι για περπάτημα, γιατί το αυτοκίνητο δεν φτάνει μέχρι εδώ. Όχι πολύ, αλλά θα χρειαστεί περπάτημα. Και φυσικά συνδυάζεται με την επίσκεψη στην παραλία Χαλκός. Ένα σημείο με το οποίο και εμείς απορρίσαμε γιατί δεν έχει αξιοποιηθεί είναι το κάστρο της κάτω χώρας Μυλοποτάμου. Πρόκειται για ένα ενετικό κάστρο που χτίστηκε περίπου το 16ο αιώνα για να προστατεύει και να εποπτεύει τη δυτική πλευρά του νησιού. Εντυπωσιαστήκαμε από την σχετικά καλή κατάσταση που είναι τα κτίσματα, έτσι που σου δίνουν την εικόνα του πώς ήταν εκείνη την εποχή. I feel like I wanna fly, reach out to the painted sky. Επίσης στο χώρο βρίσκονται πάρα πολλά δυστυχώς εγκαταλελειμμένα εκκλησάκια. Like the warm rush you get from black opium.
Μακάρι να επισκεφτούμε ξανά τα Κύθυρα και να δούμε αυτό το χώρο να έχει αξιοποιηθεί. Αγαπημένη μου παραλία των Κιθύρων, ο Λιμνιώνας. Πρόκειται για μια πολύ μικρή παραλία με καταπράσινα πεντακάθαρα νερά, στη μια άκρη της οποίας βρίσκονται τα σπιτάκια των ψαράδων. Εδώ οδηγεί ένας μικρός ασφάλτινος δρόμος. Μη φοβηθείτε, φτάνει μέχρι την παραλία. Τον Σεπτέμβρη που πήγαμε εμείς ήταν εξαιρετικά ήσυχα και ακόμη θυμάμαι την ηρεμία αυτού του τοπίου. Η Αγία Πελαγία είναι δημοφιλής τουριστικός προορισμός του νησιού στη βόρεια πλευρά. Εμείς όμως πήγαμε Σεπτέμβρη, όπως ξαναείπα, και δυστυχώς τα περισσότερα καταστήματα ήταν κλειστά, οπότε δεν έχουμε ολοκληρωμένη εικόνα για τον οικισμό. Άλλη μια παραλία όπου απλώσαμε τα κορμιά μας ήταν στα νοτιοανατολικά του νησιού η παραλία Χαλκός, μια παραλία με ψηλό βότσολο και αμμουδιά. Είτε μόνοι είτε με παρέα θα επισκεφτείτε τη Μονή Αγίας Μόνης που βρίσκεται στα κεντρικά περίπου του νησιού, πολύ κοντά στο λιμάνι, στο Διακόφτη. Η Αγία Μόνη έχει χτιστεί σε ένα από τα ψηλότερα σημεία του νησιού και έχει θέα τόσο σε όλο το νησί όσο και στις ακτές της Πελοποννήσου.
Είναι ένα πανέμορφο μοναστήρι με εντυπωσιακό καμπαναριό και θηραϊκού τύπου. Αυτό που εντυπωσιάζει σίγουρα είναι ο κιτρινομουσταρδί ναός, ο οποίος πανηγυρίζει του Σωτήρος στις 6 Αυγούστου. Λέγεται πως ο Κολοκοτρώνης επισκέφθηκε τη Μονή, η οποία ήταν χαλάσματα, και έταξε πως αν κερδίσουν οι Έλληνες την Επανάσταση θα επιστρέψει για να την ανοικοδομήσει, πράγμα και το οποίο υλοποίησε. Το πρώτο και τελευταίο που αντικρίζει κανείς στα Κύθυρα είναι το Διακόφτη, το σημερινό λιμάνι του νησιού. Οι εγκαταστάσεις του λιμανιού μάλιστα βρίσκονται σε ένα νησάκι απέναντι από το μικρό οικισμό. Το νησάκι συνδέεται με το Διακόφτη με μια μικρή γέφυρα. Η παραλία εδώ είναι αμμουδερή και προτείνουμε σίγουρα να κάνετε μπανάκι, γιατί εμείς δεν προλάβαμε λόγω του προγραμματισμού και μας έχει μείνει αποθυμένο. Είναι όμως και αυτός λόγος για να επισκεφθούμε και πάλι τα Κύθυρα.